και σήμερα θα παίξουμε με έναν φίλο μου Stumble Guys. Μπαίνω στο Stumble Guys. Μπαίνουμε εδώ στο Stumble Guys. Ναι, τώρα θα μπούμε στο Stumble Guys. Θα τον κάνω. Δεν είναι εδώ, είναι στο σπίτι του. Καλά, σιγά να μην ήταν και εδώ. Τέλος πάντων, τώρα θα παίξουμε Stumble Guys. Πάμε εδώ. Να, αυτό το skin. Ας πάμε να παίξουμε. Τώρα μπαίνω, θα βάλω και το φίλο μου. Μην μου πείτε γιατί έχει τέτοιο γαζόνομα, το ξέρω και ο φίλος μου το ξέρει, αλλά δεν βρίσκαμε ονόματα, οπότε δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Τώρα ο φίλος μου, επειδή δεν το βάζει με αυτόν τον τρόπο, επειδή του έχω στείλει χαρτί του κωδικού, αλλά δεν είναι εδώ. Ναι, αυτός ο ήχος εγώ κάτι τον... κάποιοι φίλοι μου που είναι εδώ. Ναι, και τώρα θα περιμένετε γιατί κάτι γίνεται. Εντάξει. Τώρα εγώ μπήκα, αλλού μπήκε ο φίλος μου γιατί δεν μπορούμε να παίξουμε μαζί. Αλλού μπήκε ο ένας, αλλού μπήκε ο άλλος. Εμένα μου βάλει με τα καβούρια του φίλου μου, ξέρω γιατί βλεπόμαστε, μπορεί να μιλήσει, αλλά εμένα μου βάλει με τα καβούρια. Πάω εδώ. Περιμένω. Πάω, όχι ρε, ναι, όχι. Ναι ή όχι, ένα από τα δύο πες θεωρεί. Τέλος πάντων. Ναι, περιμένουμε. Έλα ρε φίλε. Θα πάω από άλλη μεριά. Ο φίλος μου έχει για κάποιο λόγο την καλύτερη πίστα που... το τέτοιο του Mr. Beast. Και μετά θα παίξουμε ένα V1. Αν μπορέσουμε θα δοκιμάσουμε ξανά να παίξουμε ένα V1 μαζί, αντίπαλοι εννοώ. Δεν γίνεται να πούμε ομάδα στο Roblox, στο Stumble Guys. Αν γινόταν όλοι θα νομίζω θα το κάνουμε με φίλους μας και με άνθρωπους που θέλουμε. Πάμε εδώ. Ο Τέον Μάικ εδώ είναι. Πήγα κάπου. Πάλι έχασα ρε παιδιά. Πάλι χάνω. Καλά, τώρα περιμένω λίγο το φίλο μου. Είμαστε κάπου και ξέρουμε τι κάνουμε. Γι' αυτό σας λέω. Γιατί σαν μου πείτε τώρα είναι εδώ ο φίλος σου και αυτά, αλλά δεν είναι. Δεν μπορεί να μιλήσει γιατί δεν είναι εδώ. Τώρα πάμε να ξαναδοκιμάσουμε να βγούμε μαζί. Κάτσε να πάω ένα δύο γιατί περιμένετε παιδιά. Πάμε εδώ. Κάτσε να βρω πίστα. Θα βάλω αυτή. Όχι. Αυτή. Τώρα παιδιά θα προσπαθήσουμε να ξαναμπούμε. Όχι. Ναι, τώρα πάλι κάτι κοιτάει ο φίλος μου, μεγάλος είναι και κοιτάει γιατί δεν μπορεί να μπει. Αλλά εντάξει παιδιά, τότε αφού δεν μπορεί να μπει, ας παίξει μόνος. Τι να κάνουμε. Ας παίξει μόνος του. Περιμένετε γιατί κάτι προσπαθούμε να κάνουμε. Δεν είναι εδώ. Σας το ξαναλέω. Σωστό. Όχι. Κάτι έκανε ο φίλος μου πάλι. Ούτε εμένα μ' αφήνει γιατί πήγε να με βάλει. Λοιπόν,
επειδή δεν μας αφήνει, του το είπα τώρα, δεν μπορείτε να ακούσετε, να κάνουμε κάτι, μήπως και τώρα περιμένουμε. Τώρα πάμε. Τώρα πάμε για play. Δεν είμαστε μαζί, αλλά έχουμε βάλει τις ίδιες πίστες. Καλά, ο φίλος μου δεν μπορεί να γίνει gamer, ούτε να παίξει, γιατί εντάξει, δεν τον αφήνουν. Εμένα με αφήνουν μόνο gaming. Τέλος πάντων, μου βάλτε την πιο δύσκολη μου πίστα. Εδώ, μια μέρα, επειδή ο φίλος μου έχει πολλά κινητά, θα πάρει ένα κινητό που να μπορεί να παίξει με μένα. Κινητό που θα μπορεί να παίξει με μένα. Θα τα δοκιμάσει όλα, μου είπε. Όλα θα τα κάνει. Τέλος πάντων, πάμε εδώ. Εγώ είμαι στις πατάτες. Έλα ρε φίλε. 8 ώρες. Όταν τερματίσουμε θα κλείσουμε το βίντεο. Σωστά. Γιατί έχουμε κι άλλους. Τώρα μπορεί να έρθει ένα κορίτσι. Μην τη δώσετε σημασία. Εντάξει παιδιά, γιατί θα έρθει τώρα ένα κορίτσι εδώ. Θα έρθει ένα κορίτσι σε λίγο, που εμείς ακόμα θα παίζουμε. Αλλά μην τη δώσετε πολύ σημασία. Αν ακούσετε το όνομα, αν ακούσετε κάτι, μην τη δώσετε σημασία. Δεν θα είναι τίποτα. Εσείς πιο πολύ σημασία σε εμάς, σωστά λέει ο φίλος μου. Τέλος πάντων, πάμε εδώ. Έλα, κολπάρα. Είδατε, παιδιά. Πάλι το ίδιο κόλπο. 2 φορές συνεχώς εγώ τερμάτισα. Τώρα βλέπω και το φίλο μου. Δεν το βλέπω από εδώ. Ξέρω εγώ παιδιά, το βλέπω. Την ίδια πίστα παίζουμε, απλώς δεν είμαστε μαζί. Και είναι προς τον τερματισμό. Θα σας λέω, αλλά θα σας πω ονόματα. Βλέπουμε εδώ, πήδηξε. Πάει να κάνει. Το έκανε. Και εγώ αυτό το κόλπο που κάνω και εγώ. Έρχεται. Εντάξει, τερμάτισε και ο φίλος μου. Δεν είμαστε μαζί. Ναι, τερμάτισε. Τώρα βλέπουμε τους άλλους. Τους φίλους μου, από τον φίλο μου η πίστα, η δικιά του έχουν τερματίσει πιο πολλά άτομα. Και τώρα έχουν τερματίσει τα ίδια. Τώρα σε λίγο θα έρθει και αυτή η φίλη μου, αδερφού του φίλου μου, βασικά ποιος του σπιτάκι. Αυτό, παιδιά, αυτό που ακούσατε ήταν ο αδερφός μου που γελάει συνέχεια, έχετε δει γελάει. Είχε πλάκα, πάμε τέλος. Τίποτα, πάμε. Όλο γελάει. Τέλος πάντων, πάμε τώρα. Του λέω να σκεφτεί κακά πράγματα για να... Πάμε όμως. Αδερφέ, σκέψου λίγο κατάλαβες. Εντάξει, πέρασε. Όλη μέρα.